Γεια σας! Είστε στο κανάλι της Άσπας, είστε στο κανάλι της Ομορφιάς. Στο σημερινό βίντεο θα μιλήσουμε για τα ευεργετικά αποτελέσματα του ήλιου. Το καλοκαίρι ακόμα δεν έχει τελειώσει και εμείς ως Έλληνες έχουμε την ευλογία να βρισκόμαστε σε μια χώρα ηλιόλουστη. Ο ήλιος, εκτός από βλαβερός που φωνάζουν όλοι και είναι γεγονός ότι μπορεί να γίνει, μπορεί όμως ταυτόχρονα να γίνει και γιατρός. Γιατρός της ψυχής μας και γιατρός ακόμα και σε κάποιες δερματικές παθήσεις. Μετά από έρευνες έχει αποδειχθεί ότι οι άνθρωποι που εκτίθονται συχνά στον ήλιο, παίρνοντας βέβαια πάντα τα σωστά προστατευτικά μέτρα, έχουν καλύτερη διάθεση, ανεβαίνουν τα επίπεδα της κορτιζόλης, μειώνεται το στρες και αλλάζει ακόμα και η όψη του δέρματός τους. Ο ήλιος βοηθάει στη μείωση των φλεγμονών, βοηθάει στη μείωση των οστικών πόνων, ενισχύει τη βιταμίνη D στον ανθρώπινο οργανισμό και επίσης ενισχύει και την άμυνα του οργανισμού. Ο ήλιος είναι ένα δώρο Θεού. Γι' αυτό λοιπόν πρέπει να τον εκμεταλλευόμαστε σωστά. Για παράδειγμα, ξυπνάμε το πρωί να πάρουμε το πρωινό μας. Καλό θα ήταν να πιούμε τον καφέ μας ή να πάρουμε το πρωινό μας σε ένα ηλιόλουστο χώρο του σπιτιού. Τώρα που είναι καλοκαίρι, αν υπάρχει και μπαλκόνι, ακόμα καλύτερα. Γιατί αμέσως θα δείτε τη διαφορά συναισθηματικά. Τι εννοώ συναισθηματικά? Ανεβαίνει η διάθεση. Ξυπνάω το πρωί και πίνω τον καφέ μου στο πιο ηλιόλουστο μέρος του σπιτιού μου. Μου δημιουργεί ευεξία και μου δημιουργεί μια διάθεση καλύτερη για να ξεκινήσω τη μέρα. Τώρα, κατά την περίοδο του χειμώνα, θα μου πείτε που ο ήλιος δεν είναι κάθε μέρα ψηλά στον ουρανό, όπως το καλοκαίρι, είναι κάτι το οποίο δεν είναι πρόβλημα, ειδικά εδώ στην Ελλάδα. Τις μέρες λοιπόν που θα βγαίνει ο ήλιος, καλό είναι να τον εκμεταλλευόμαστε. Και επίσης, τις μέρες που έχει ήλιο, όπως είναι τώρα το καλοκαίρι, καλό είναι να αποθηκεύουμε ήλιο στον οργανισμό μας. Όσοι έχουμε τη δυνατότητα να βρεθούμε σε μια παραλία και να απολαύσουμε τα μπάνια μας και τον ήλιο. Την άνοιξη μπορούμε να κάνουμε περιπάτους κατά τη διάρκεια των ηλιόλουστων ημερών και να απολαύσουμε και τη φύση και τον ήλιο. Ο ήλιος μειώνει τα επίπεδα της σερετονίνης. Είναι μια ορμόνη που αυξάνεται κατά τη διάρκεια του στρες. Μας χαλαρώνει. Επίσης ενισχύει τα εγκεφαλικά κύτταρα της μνήμης. Ενισχύει λοιπόν ακόμα και τη μνήμη. Θα σας πω κάτι το οποίο έχω παρατηρήσει. Όσοι έχουμε προβλήματα όρασης, τις μέρες που ο καιρός είναι ηλιόλουστος και μπορούμε να δούμε καλύτερα και ανοίγει, διαστέλλεται η κόρη του ματιού. Γιατί το άπλετο φως βοηθάει στην όραση. Δεν θα πω ότι θεραπεύει τυφλούς, αλλά είναι ιδιαίτερα βοηθητικός. Φανταστείτε ότι ένας άνθρωπος κλείνεται σε ένα δωμάτιο που δεν έχει παράθυρα, δεν μπαίνει καθόλου φως για ένα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα και ψυχολογικά αρχίζει να καταραίει και τα μάτια του αρχίζουν να αρρωσταίνουν και το δέρμα του και επίσης παθαίνει το λεγόμενο σκορβούτο. Άρα αποθηκεύουμε ήλιο όσο το δυνατόν μπορούμε περισσότερο, παίρνοντας τα κατάλληλα μέτρα προστασίας,
ενυδάτωση, αντιλιακό, καπέλο και κάτω από την ομπρέλα μας το καλοκαίρι. Και έχουμε στο μυαλό μας ότι ενισχύει το άνοσοποιητικό μας και το χειμώνα είμαστε πιο δυνατοί απέναντι σε γρίπη, ιώσεις και οτιδήποτε άλλο, κορονοϊός, υπάρχει και κυκλοφορεί εκεί έξω. Μειώνει ακόμα και τις φλεγμονές, όπως σας είπα προηγουμένως, όπου υπάρχει φλεγμονή χρόνια στο σώμα, και μειώνει και τους οστικούς πόνους όσοι πάσχουν από οστεοαθρίτιδες. Φίλοι μου, αυτά είχα να σας πω σήμερα για τα ευεργετικά αποτελέσματα του ήλιου. Στο επόμενο βίντεο ή σε κάποια από τα επόμενα βίντεο θα ήθελα να σας μιλήσω και για το ελαιόλαδο και για την ελιά, για το πόσο αντιοξυδωτικό προϊόν είναι ο καρπός της ελιάς για τον άνθρωπο, για τον οργανισμό. Ζούμε στην καλύτερη χώρα του κόσμου. Δεν έχω πάει σε πολλά μέρη στο εξωτερικό, αλλά σε σχέση με αυτά που έχω πάει, ακόμα και σε εξωτικά μέρη, έχω κάνει και ένα ταξίδι στο Μπαλί, πάρα πολύ όμορφο μέρος, αλλά σαν την Ελλάδα μας, σαν τον ήλιο μας, σαν τον ουρανό μας, τίποτα. Προσωπικά, ως Άσπα, με όποια προβλήματα και αν έχει αυτή η χώρα, δεν την αλλάζω, την αγαπώ, είναι η πατρίδα μας. Μέχρι το επόμενο βίντεο να είστε όλοι καλά, την αγάπη μου, και κάντε εγγραφή και like στο κανάλι της Άσπας. Γεια σας!